Δύο λόγια για το σημερινό τουρνουά και για χθες που ήταν. Καλησπέρα καταρχήν από μένα. Εμείς είμαστε η Ακαδημία Μακροχωρίου από την Ημαθία, από τη Βέρεια. Το όνομά σας? Είμαι ο Γιώργος Απόστογλου, υπεύθυνος της Ακαδημίας. Ερχόμαστε για τρίτη χρονιά στο τουρνουά που κάνει ο Πας Φλόρινα. Είναι μια γιορτή με πολλές ομάδες. Το ευχαριστιόμαστε κάθε χρόνο που ερχόμαστε. Και τα παιδιά και τα γήπεδα και εγκαταστάσεις είναι σε άψογη κατάσταση. Ελπίζω και άλλες ακαδημίες να διοργανώνουν τέτοια τουρνουά όπως διοργανώνουμε και εμείς κάθε χρόνο. Και εμείς διοργανώσαμε πριν 2 εβδομάδες ένα με 20 ομάδες. Είχαμε μεγάλη επιτυχία. Ελπίζω και στο μέλλον να ξανάρθουμε. Φιλοξενούμε και τα παιδιά από το Πας Φλόρινα στο Μακροχώρι συνέχεια. Σε άλλες περιοχές μετακινείστε σε τέτοιο? Ναι, μετακινούμαστε σχεδόν κάθε Σαββατοκύριακο. Μία εβδομάδα παίζουμε στο γήπεδα τα δικά μας, μία εβδομάδα, την επόμενη εβδομάδα πάμε εκτός έδρας. Ταξίδια, είναι ευχάριστο όλα αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ονομάζομαι Γιώτσας Αστέριος, είμαι ο ιδιοκτήτης της Ακαδημίας Γιώτσα από την Κατερίνη. Έχουμε πολλά χρόνια που ερχόμαστε σε αυτό το τουρνουά, μας αρέσει πάρα πολύ, είναι πολύ καλή η εκδρομή. Τα παιδιά παίζουν ποδόσφαιρο, έχουμε δει και τον Νυμφαίο, έχουμε δει την πόλη της Φλόρινας. Είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να ξεφύγουμε λίγο από την πόλη τη δικιά μας. Πολύ καλή οργάνωση από τον Νίκο τον Βασιλείο και τα παιδιά εδώ πέρα. Πάρα πολύ ευχαριστημένοι, γι' αυτό και τους προτιμούμε, όπως προτιμούν και αυτοί όταν κάνουμε εμείς το δικό μας τουρνουά στην Κατερίνη. Πολλούς χαιρετισμούς στο φίλο μας, τον Στέφανο τον Τρεζόπουλο. Ναι, ευχαριστώ. Καλή επιτυχία να έχει. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στο γήπεδο του Παπαγιάννη. Θα θέλαμε 2 λόγια να μας πείτε και την ιδιότητά σας. Καλώς βρήκαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα όλα. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένη για αυτό το τουρνουά. Ήρθαμε από Αλβανία. Περιοχή 7 ομάδες από Κορίτσα, από τα Τύρανα, από τα Αντιράχιο. Ήρθαμε εδώ για πρώτη φορά. Για μένα δεν είναι πρώτη φορά, γιατί είμαστε πολύ φίλος με τον Νικολάος Βασιλέο. Εγώ νομίζω εμείς περάσαμε πολύ καλό. Για μένα δεν είναι σημαντικό ποιος θα κερδίσει. Για μένα είναι σημαντικό, θα είμαστε φίλοι, είμαστε τόσο κοντά. Ναι, είναι σημαντικό. Γνωρίζουμε νέα παιδιά. Αυτός είναι σημαντικό για μένα. Στην Αλβανία, εκεί στην περιοχή σας, τέτοια τουρνουά κάνετε τακτικά? Εμείς στην Κορίτσα όχι, αλλά στην Αλβανία έχουμε 2-3 μεγάλη τουρνουά. Παράδειγμα Κούπα Βλασνίμη, έχουμε στα Έλμπασαν, έχουμε τα τουρνουά. Αλλά αυτό που κάνει Νίκο εδώ για μένα είναι φανταστικό. Είναι όλοι οι γονείς από Σκόπια, από Αλβανία, από Ουγγαρία, από άλλοι. Εσείς είστε προπονητής, λέγες, και πώς λέγεστε? Ναι, εγώ είμαι Έκτορ Καπλάνη, είμαι προπονητής από 26 χρόνια που δουλεύει με την Ακαδημία. Έχω το δικό μου Ακαδημία Young Boys, αλλά εγώ είμαι μεγάλοι ομάδες με το Juventus, για ταλέντα. Καν σκάουτερ. Ευχαριστώ πολύ, καλώς ήρθατε και καλά να περνάτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για σένα, για τον κύριο Νίκο, για τον όλοι. Ευχαριστώ πολύ για τον Ελλάδα. Go!
Σε 5 λεπτά τελειώνουν οι αγώνες. Θα έχει μια αναμέτρηση στη διάρκεια της τελετής. Θα παίξουν τα τύρανα 4 με την Κοριτσά. Στο γήπεδο Β θα γίνει αυτό για να μπορούμε να κάνουμε τη τελετή. Μάουκι, ποτές μου. Στέφαν, τον πλήγησε το Ιωριόν, τον πλήγησε. Δημήτρη, που πας? Κοίτα κύριε, κοίτα κύριε. Ωραία, Νίκος, πού βρούμε ποια ομάδα είναι? Κοράλ. Μας βγάζει.
Παρακαλώ τους γονείς να περάσουν έξω από τον αγωνιστικό χώρο. Πάρα πολύ ωραία, πάμε στο πετάκι μας. Ωραία, πίσω. Σηκώνετε τα μπελίτσα. Σηκώνετε τα μπελίτσα εδώ μπροστά. Έκτορα. Παρακαλώ ο Άντζη να έρθει με 3-4 παίχτες για την απονομή. Άντζη, for the ceremony. Η Ακαδημία της Πρέσεβα να βγει. Ισιάτιστα. Ανάποδα. Σήμερα λίγο η Πρέσεβα να βγει. Δεν είναι εδώ. Πρέσεβα. Σερίφ. Young boys. Άντζη. Young boys. Όχι. Άντζη, young boys. Слушай, кстати, не кажет так. Слушай, значи вие остави психология, тази психология си вземеш после. И ти речете дека ќе го биде по петера, ќе ти таму да го земете. Добро? Тројцата мали. Нема. Даварче ти лани го земе? Јас снимам себе. Еме, са има помали од тебе. Ќе да правиме, а ти е најмал Боријан и Тане. Кој година си? Си Дарини Кутан. Δίνει όμως την προπάρα, έχει την κουκέτ προπάρα. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την τελετή. Παρακαλώ να μας πει 2 λόγια, κύριε Στεφανίδη. Εντάξει είμαστε. Γεια σας σε όλους. Από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής. Κύριε Νίκο, να φαίνεται λίγο το σήμα. Μα ναι, έτσι πως πάτε, πού τους βάλατε έτσι. Έτσι, μπράβο, ναι. Έτσι. Μπορούμε. Вземи го Томас Пехаро. Ајде, крени го. Крени го, гоне. Сразу, Михела фати го. Михела фати го. Ајде. Пехарче. Да. Άλλη μια μακρινή ακαδημία από τη Σελεύκια από την ιδιαίτερη. Ο Μπογδάνης ο Βασίλης είναι εδώ. Και τα παιδάκια πάνω. Στην ομάδα Az alján, ma tetejét eltakarja az a tábla, nem kell a tábla oda.
Εδώ. Άρια. Ο υπεύθυνος της Ακαδημίας της Ελεύκειας, κύριος Δημήτρης Πασχάλης, να κάνει την απονομή στην ομάδα Κοράλ Καβάια. Εδώ. Ναι. Ο Δημήτρης Μιχολός, υπεύθυνος της Ακαδημίας του Πλαταμόνα, να κάνει την απονομή στον Κρόνο Καστοριάς. Εδώ. Ο ταμείας του Πας Φλόρινα, Θόδωρος Γλούφτσης, θα κάνει την απονομή. Κάθεσαι δίπλα, Θόδωρο. Οκ, γεια σας, βρε. Περιμένω. Ωραία. Κουπερίας δεν έγινε. Κουπερίας. Δεν πήρε. Όλοι τα χέρια. Μπράβο σας, σηκώστε το κύπελο. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Να ετοιμάζονται οι ομάδες που θα ξεκινήσουν τους αγώνες στο απογευματινό πρόγραμμα. Mr. Pozzar, δύο λόγια για το τουρνουά. Kellene mondani valami pár szó ez a torna? Hát mindenekelőtt nagyon hálás vagyok az utazási iroda főnökének, Jorgosz úrnak, hogy lehetővé tette azt, hogy ezen a színvonalas és számunkra is meglepően nagyon sok gyereket megmozgató tornán való részvételt, ezért még egyszer nagyon szépen köszönöm, és merem remélni, hogy lesz még alkalmunk arra, hogy szintén részt tudjunk venni ezen a tornán. Ευχαριστούν πάρα πολύ για τη συμμετοχή. Είναι πολύ χαρούμενοι που ήρθαν σε ένα τόσο τουρνουά με τόσα πολλά παιδιά. Πάρα πολύ ωραία η οργάνωση, πάρα πολύ ωραία όλα. Είναι η πρώτη φορά που έρχονται στο τουρνουά αυτό? Ez az első, ami jöttetek ez a torna? Hát már most a Jorgosz úrnak köszönhetően évek óta járunk Nájporiba egy futballtornára, egy baráti kapcsolat révén sikerült létrehoznunk ezt a sportkapcsolatot, de merem remélni, hogy nem az utolsó volt még, hogy találkozni fogunk. Δεν είναι η πρώτη φορά που έρχονται στην Ελλάδα, έρχονται 3-4 χρόνια στους νέους σπόρους τουρνουά που διοργανώνει η Ακαδημία του Πλαταμόνα. Η πρώτη φορά που έρχονται εδώ στην Πας Φλόρινα και ελπίζουν όχι και η τελευταία. Ονοματεπώνυμο και ιδιότητα? Ματίας Πόζαρ, είναι γυμναστής στο Σίλαντι. Ευχαριστούμε πολύ, καλή επιτυχία να έχετε πάντα. Να πω λίγο δύο κουβέντες. Το Κίσκουν Χάλας είναι μια πόλη 30 χιλιόμετρα από τα σύνορα της Ουγγαρίας προς τη Σερβία. Είναι περίπου 20.000 κάτοικοι και έρχονται 3-4 χρόνια που έρχονται στην Ελλάδα πάντα για τουρνουά και πριν 2 χρόνια είχε περάσει και η Ακαδημία του κυρίου Γιώτσα από την πόλη που επίσης ήταν σε τουρνουά στη Βουδαπέστη. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Νίκος Βασιλείου, coach του Πας Φλόρινα και υπεύθυνος για την διεξαγωγή του διεθνούς αυτού τουρνουά, χθες και σήμερα. Κύριε Βασιλείου, δύο λόγια. Σήμερα και χθες, όπως είπατε, κάναμε το 10ο τουρνουά, το διεθνές τουρνουά παιδικού ποδοσφαίρου του Πας Φλόρινα. Φέτος ξεπεράσαμε τον εαυτό μας, ήταν και γιορτινό βέβαια για τα 10 χρόνια που κλείνουμε. Καλέσαμε περισσότερες από 50 ομάδες, 46 από αυτές ανταποκρίθηκαν και ήταν εδώ. Φέτος βέβαια είχαμε και από 5 διαφορετικά κράτη, Ουγγαρία, Σερβία, Σκόπια και Αλβανία και μαζί με την Ελλάδα βέβαια. Ήρθαν ομάδες από Ήπειρο, από Θεσσαλία, από Μακεδονία, από Αλβανία, από Σκόπια, όπως είπαμε, όλες τις χώρες. Έγιναν περισσότερα από 250 διαφορετικά παιχνίδια με διαφορετικούς αντιπάλους. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλες τις ομάδες που ήρθαν καλή επιστροφή στις πατρίδες τους και να γυρίσουν του χρόνου πάλι εδώ πέρα να ξαναβρεθούμε για να παίξουμε ποδόσφαιρο. Στόχος του τουρνουά ήταν το ποιος θα βγει πρώτος ή απλά συμμετοχή και η επαφή των παικτών μεταξύ τους? Το τουρνουά γίνεται για λόγους fair play, αγωνίζεστε. Δεν μας ενδιαφέρει το σκορ, δεν μας ενδιαφέρει ο νικητής. Το θέμα είναι μόνο να γνωρίσουμε φίλους από άλλα μέρη, να παίξουμε, να συγκρίνουμε τις ποδοσφαιρικές μας κουλτούρες με ομάδες από άλλα κράτη και νομίζω ότι τα καταφέρνουμε. Εκτός από εσάς και τον Πας Φλόρινα, συμβάλλανε και κάποιοι άλλοι φορείς? Βεβαίως, ο Δήμος Φλόρινας ήταν κοντά μας όπως είναι και κάθε χρόνο, η περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας για την περιφέρεια της Φλόρινας
και όλος ο κόσμος που βοήθησε για τη διεξαγωγή, όπως οι εθελοντές μας που χωρίς αυτούς δεν μπορούμε να εκτελέσουμε τίποτα. Πάντα επιτυχίες. Ευχαριστούμε πολύ. Πήρε εδώ το τέτοιο, έκανα zoom εδώ. Αλλά είναι ποδοσφαίρο.